British etiquette for queuing. Queue είναι η ουρά, η σειρά. Queuing είναι όταν στέκεσαι στη σειρά σου, στην ουρά τέλος πάντων, σε μια δημόσια υπηρεσία, και περιμένεις τη σειρά σου για να πας να εξυπηρετηθείς. Στην Ελλάδα πολλές φορές, τουλάχιστον εγώ, έχω παρατηρήσει πως ενώ μπορεί να υπάρχει μία σειρά, πολλοί άνθρωποι είτε δεν έχουν τόση υπομονή, είτε κάνουν ότι δεν γνωρίζουν που ακριβώς τελειώνει αυτή η ουρά και τους βλέπεις ότι κάπως χώνονται ή μπορεί να σε σμπρώξουν ή μπορεί να σου πούνε συγγνώμη να περάσω εγώ γιατί βιάζομαι. Εμείς δεν βιαζόμαστε, καθόμαστε εκεί πέρα και περιμένουμε και πίνουμε τον καφέ μας, ας πούμε. In the UK, you don't jump the queue. Δεν υπάρχει περίπτωση κάποιος να σε περάσει, να φύγει ενώ δεν ήταν η σειρά του και να μην του την πούν. Να μην του πούν ότι πού πας. Και φυσικά σε κανέναν δεν είναι ευχάριστο να περιμένεις τη σειρά. Ούτε στους Βρετανούς αρέσει προφανώς το να στέκονται για ώρα και να περιμένουν. Αυτό που σίγουρα δεν τους αρέσει είναι το να τους παίρνεις τη θέση, το να τους μπρώχνεις και το να έρχεσαι σε πάρα πολύ κοντινή επαφή μαζί τους. Κάτι που με βρίσκει απόλυτα σύμφωνη.